Επιστροφή εδώ μετά από 4 χρόνια λειτουργίας. Η Optima Bank ετοιμάζεται να μπει στο χρηματιστήριο. Το τριήμερο 27 με 29 Σεπτεμβρίου θα πραγματοποιηθεί η δημόσια προσφορά και έτσι γίνεται η πρώτη τράπεζα που μπαίνει στο χρηματιστήριο Αθηνών μετά από 17 χρόνια. Ήταν πριν από 4 χρόνια όταν μια ομάδα έμπειρων τραπεζικών στελεχών συνέλαβε την ιδέα μιας καινούργιας τράπεζας. Το σχέδιο έγινε επί της ουσίας σε λευκό χαρτί. Ξεκινήσαμε και είχαμε την τύχη να μπορούμε να κάνουμε τις διαδικασίες της τράπεζας όπως πραγματικά θέλαν οι πελάτες. Μάλιστα, για την ακρίβεια, μιλήσαμε με πελάτες, κάναμε πολύ εκτεταμένη έρευνα αγοράς και ρωτήσαμε τι περιμένετε από μια τράπεζα, πώς θέλετε να εξυπηρετηθείτε, πώς θα θέλατε να είναι στημένα τα καταστήματα και ούτω καθεξής. Οι πελάτες μας απάντησαν και βασισμένοι πάνω σε αυτές τις απαντήσεις, μαζί με την εμπειρία που είχαμε τα στελέχη της τράπεζας, σχεδιάσαμε τα πάντα ούτως ώστε να έχουμε τη βέλτιστη εξυπηρέτηση για τους πελάτες μας. Και κάπως έτσι στήθηκε μια ελληνική τράπεζα που έβαλε ως στόχο να αλλάξει τα πάντα στον κλάδο. Η Optima Bank, από τη λέξη optimum που σημαίνει το βέλτιστο. Μετά από μόλις 4 χρόνια λειτουργίας, σημείωσε πέρσι ετήσια αύξηση καταθέσεων 61,7% και άλμα 64,5% στο χαρτοφυλάκιο των δανείων. Οι πελάτες αγκάλιασαν το μοντέλο που παρουσιάσαμε, αγκαλιάσανε τη νέα πρόταση, τη διαφορετική από το υπόλοιπο τραπεζικό σύστημα πρόταση που τους έχουμε κάνει και την έχουν εμπιστευτεί. Την έχουν εμπιστευτεί φαίνοντας την τράπεζα πάνω από 2,8 δισεκατομμύρια καταθέσεις, έχοντας δώσει τη δυνατότητα με αυτές τις καταθέσεις στην τράπεζα να χρηματοδοτήσει την ελληνική οικονομία. Ήδη οι χρηματοδοτήσεις που έχουμε κάνει αυτά τα μόλις 4 χρόνια λειτουργίας ξεπερνάνε τα 2 δισεκατομμύρια. Αυτά τα μεγέθη έχουν αντανάκλαση φυσικά και στα κέρδη που ισχυροποιούνται όλο ένα και περισσότερο. Για το πρώτο εξάμηνο του 2023 έχουμε κέρδη 44,1 εκατομμύρια, τα οποία υπερβαίνουν μάλιστα ολόκληρη την κερδοφορία της προηγούμενης χρονιάς. Η Optima Bank είναι ίσως η μόνη τράπεζα στον κόσμο που σημείωσε οργανική κερδοφορία μόλις στον 18ο μήνα της λειτουργίας της, ενώ πέρσι κατάφερε να τετραπλασιάσει σε ετήσια βάση τα κέρδη της. Με ένα δίκτυο 27 καταστημάτων σε ολόκληρη τη χώρα, τα οποία έχουν φτιαχτεί με εντελώς νέα τραπεζική φιλοσοφία, αλλά και με phygital μοντέλο λειτουργίας, η Optima Bank έχει επενδύσει σε ένα διαφορετικό πελατοκεντρικό μοντέλο και έχει κερδίσει πολλά βραβεία, αλλά και πολύ ψηλά ποσοστά στον δείκτη ικανοποίησης πελατών. Μετά από όλη αυτή την εντυπωσιακή πορεία, η Optima Bank γίνεται η πρώτη τράπεζα που μπαίνει στο χρηματιστήριο Αθηνών μετά από 17 χρόνια. Θα έχουμε περισσότερα ίδια κεφάλαια, τα οποία θα μας δώσουν τη δυνατότητα να συνεχίσουμε να δίνουμε νέα δάνεια και με ακόμα καλύτερους ρυθμούς. Για να το πετύχουμε αυτό, είχαμε 2 εναλλακτικές. Είτε να απευθυνθούμε στους υφιστάμενους μετόχους, οι οποίοι μας έχουν στηρίξει 2 φορές μέχρι σήμερα. Ο Όμιλος Βαρδινογιάννη και οι υπόλοιποι μέτοχοι έχουν κάνει ήδη 2 αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου στην τράπεζα. Η δεύτερη οδός που μπορούσαμε να ακολουθήσουμε ήταν να κάνουμε είσοδο της τράπεζας στο ελληνικό χρηματιστήριο, ούτως ώστε να δώσουμε την ευκαιρία στο ευρύ επενδυτικό κοινό να γίνει συμμέτοχος αυτής της προσπάθειας. Η αύξηση μετοχικού κεφαλαίου με δημόσια εγγραφή θα γίνει το τριήμερο 27 έως 29 Σεπτεμβρίου.